Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας από τον Μάρκος Παπαδάκης. Στα πλαίσια ποιας αγωνιστικής είμαστε? Ναι, έλα, καλησπέρα. Γιατί? Τι?
Παίζει Ελένη, είναι. Όχι. Και η Ελισάβετ πώς τη λένε? Ελισάβετ πώς τη λένε? Δεν ξέρω. Καλησπέρα σας από τον Μάρκος Παπαδάκης. Θα μας πει, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, παρακολουθούμε το παιχνίδι του Προμηθέα Χαλανδρίου με το ΜΕΛΑ. Το σκορ είναι 16 υπέρ της γηπεδούχου ομάδας. Με το 10 την μπάλα η Παπαδοπούλου. Θα δούμε λίγο αργότερα τις πεντάδες των ομάδων. Η Παπαδοπούλου, φάουλ που κάνει, να δούμε σε ποιον το έχει δώσει ο διαιτητής, στην Κατσαρέλια ή στην Κοντοέ, στην Κοντοέ μάλλον το φάουλ. «16 λοιπόν το σκορ, στην επίθεση 14 δευτερολέπτων ο Μελάς για την Κατσιώτη, την Ευαγγελία. Σουτ 2 πόντων από την Πέτσα και 18 με την Μπεζαΐτη στην οργάνωση του παιχνιδιού για την Κατσαρέλια. Σκρινάρει Καραβέλη, Θεμιστοκλέους που θα βγάλει έξω για την Μπεζαΐτη. Κατσαρέλια και πάλι θα πάρει το σουτ, άστοχο. Στο rebound η Παπαδοπούλου με την Μπεζαΐτη μπροστά 2 και 51 για το πρώτο δεκάλεπτο, 18 το σκορ. Παπαδοπούλου βγάζει έξω και πάλι για την Πέτσα. Μες στη ρακέτα Κατσαρέλια μαρκάρει, βγάζει την μπάλα έξω πάλι για την Παπαδοπούλου, άστοχο σουτ στο όριο των 24. Μπεζαΐτη, Κατσαρέλια, ωραία assist για την Θεμιστοκλέους και 12-8 με το τρίτο καλάθι της Θεμιστοκλέους, 6 πόντους μέχρι στιγμής, 2 η Κοντοέ, 2 η Μπεζαΐτη και 2 η Κατσαρέλια. Σουτ εύστοχο από την Μονεμπάσιου, μειώνει και πάλι, ήταν 3 πόντων, 12-11. Θεμιστοκλέους, λάθος, φάουλ έχει δώσει ο διαιτητής από το νούμερο 13 την Πέτσα. Το πρώτο φάουλ και για την Πέτσα. Αλλαγές για την Όλγα Τσικαρογιάννη, Βαγδατλή και Κασίμη στις θέσεις των Κατσαρέλια, Μπεζαΐτη. Κοντοέ για τη Θεμιστοκλέους, θα βγάλει έξω για την Κασίμη. Βαγδατλή, 4 δευτερόλεπτα, 3 λίγη ο χρόνος, αστοχή η Χρύσα Βαγδατλή. Η Καραβέλη κλέβει την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου και τζάμπολ. Η μπάλα για τον Προμηθέα, 1-27 για να λήξει το πρώτο δεκάλεπτο. Κασίμη, Κοντοέ, Θεμιστοκλέους, Καραβέλη και Βαγδατλή. Πεντάδα για την ομάδα του Προμηθέα. Κασίμη για την Βαγδατλή, σουτ 3 πόντων, άστοχο. Παπαδοπούλου με την στην οργάνωση του παιχνιδιού, με την Κασίμη μπροστά της, 12-11, 1 και 11 για το πρώτο δεκάλεπτο. Μονεβάσιου προσπαθεί να περάσει, ελευθερώνεται, κάνει σουτ μέσα και προβάδισμα για την ομάδα του Εγάλεο.
Κασίμι. 12-13. Καραβέλη αστοχή. Χάνει και το rebound του η Θεμιστοκλέους. Παπαδοπούλου. Assist, καλάθι. Με την Κατσιώτη. Και για πρώτη φορά στο παιχνίδι. 12-15. Ξεφεύγουμε 3 πόντους η ομάδα του Μελά. Κασίμι τώρα στην οργάνωση του παιχνιδιού για τη Βαγδατλή. Πάλι Κασίμι, βγάζει έξω. Μακριά η Βαγδατλή. Ωραία. Καραβέλη βγάζει έξω στην Κοντοέ, σουτ. Άστοχο. Άστοχες γενικώς οι ομάδες στα σουτ. Ο Προμηθέας θα λέγαμε περισσότερο. Σουτ. Άστοχο. Έληξε το πρώτο δεκάλεπτο. 12-15. Τα λέμε σε λίγα λεπτά. Θα τα φτιάξουμε λίγο. Ναι, δεύτερο δεκάλεπτο, 12-15. Μπροστά η ομάδα του Μελά, η οποία έχει και την πρώτη κατοχή. Φάουλ που κάνει στην Κατσιώτη η Αγγελίνα. Μας συγχωρείτε για τη διακοπή, λοιπόν, δεν χάσαμε τίποτα. Περνάει και ωραίο καλάθι από την Μονεβάσου που θα πετύχει τον 7ο της πόντο και θα μεγαλώσει καλή διαφορά. 12-17. Κυρίδη, σου 3 πόντων, άστοχο. Το Μιστοκλέο στο rebound, μπαίνει μέχρι μέσα, άστοχη και στο ραβερσέ που κάνει και μόνο Παπαδοπούλου. Κλέβει πολύ ωραία Κασίμι, κάνει φάουλ Παπαδοπούλου, παίρνει και το φάουλ, πολύ ωραία αμυντική προσπάθεια της Κασίμι. Πρώτο φάουλ για την Παπαδοπούλου. Και Κασίμι στο οργάνωση του παιχνιδιού. Με 2 αλλαγές έχει ξεκινήσει το δεύτερο δεκάλεπτο η Σκαρογιάννη. Σουτ 3 πόντων από την Βαγδατλή. Άστοχο, νέο σουτ και μέσα καλάθι. Μειώνει στο 14-17 στους 3 πόντους. Το πρώτο καλάθι και για την Βαγδατλή. Ωραία από την Πέτρου και την Κυρίδη. Οι δύο παίχτες που μπήκαν στο δεύτερο ημίχρονο. Πέτρου μπαίνει μέχρι μέσα, κερδίζει το φάουλ, θα αστοχίσει. Θα πάρει το φάουλ από το νούμερο 16, την Κατσιώτη. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι η Κοτρότσου. Να δούμε λίγο τις πεντάδες. Ο κύριος Ματζάκος κάνει 2 αλλαγές. Βαγδατλή, Πέτρου που θα εκτελέσει 2 βολές. Θεμιστοκλέος, Κασίμι και Κυρίδη για τον Προμηθέα.
Άστοχη πρώτη. Βήματα από την πίεση της Κασίμη που κάνει Παπαδοπούλου. 14-17, 8 και 25 για το δεύτερο δεκάλεπτο. Κασίμη στην επαναφορά. Θεμιστοκλέος, σαν στη ρακέτα δεν πάει στο καλάθι, βγάζει έξω για την Κυρίδη, η οποία θα εκτελέσει το πρώτο της καλάθι, μειώνοντας στο πόντο 16-17. Κλέβει και την μπάλα η Πέτρου και φάουλ και πάλι από την Παπαδοπούλου. Και για να δούμε αν του έδωσε τεχνική ποινή. Όχι, προειδοποίηση για στον προπονητή του Μελά, γιατί διαμαρτυρήθηκε. Κασίμη για τη Θεμιστοκλέους. Και πάλι Κασίμη, αλλάζουν έξω από το... Μπαίνει μέχρι μέσα, θα βγάλει για την Βαγδατλή. Δίστασε να σουτάρει και έχασε την μπάλα. Λάθος πάσα. Κλέβει η Θεμιστοκλέους και επίθεση 20 δευτερολέπτων για τον Μελά. Παπαδοπούλου, Μονεμβάσιου, Πέτσα. Και τώρα την μπάλα την έχει η Κορότσιου, σουτ, αστοχή. Θεμιστοκλέους με μακρινό rebound. Κατεβάζει και την μπάλα, περνάει το κέντρο, δίνει στην Κασίμη. Κασίμη για την Πέτρου, δεν δίνει στην Κυρίδη, θα μπει μόνη της, θα κάνει ωραία προσπάθεια και θα βάλει ένα πολύ ωραίο καλάθι. Δίνοντας ξανά το προβάδισμα 18-17 στον Προμηθέα. Θεμιστοκλέους τώρα μακριά από, από την ρακέτα. Τα δύο πεντάρια, φάουλ όμως δίνει στην Θεμιστοκλέους. Δύο φάουλ στο δεύτερο δεκάλεπτο ο Προμηθέας, 3 η ομάδα του Μελά. Πέτρου με την Πέτσα για την Μονεμβάσιου, με την Κυρίδη μπροστά της, θα την προσπεράσει, θα κάνει το σουτ, άστοχο όμως, rebound και πάλι από Θεμιστοκλέους. Κασίμη, ωραία πάσα στην Θεμιστοκλέους, η οποία βγάζει την Πέτρου, θα μπει μέχρι μέσα, θα βγάλει στην Κυρίδη, δεν πρόλαβε να σουτάρει, έκοψε η Μονεμβάσιου και επίθεση 15 δευτερολέπτων για τον Προμηθέα με την Κασίμη. Κασίμη, Θεμιστοκλέους, σουτ, άστοχο και rebound και επίθεση τώρα για την ομάδα του Μελά με την Μονεμβάσιου, με την Κυρίδη μπροστά της, η οποία θα της κλέψει την μπάλα και θα την αναγκάσει σε λάθος. Πολύ ωραία με η Κυρίδη και επίθεση, κατοχή για τον Προμηθέα με την Καραβέλη να περνάει στη θέση της Θεμιστοκλέους και με το νούμερο 6 τη Σιγαλού να περνάει και αυτή στην πεντάδα του Μελά. Κασίμη στην οργάνωση του παιχνιδιού με την Καραβέλη και την Βαγδατλή για την Πέτρου. Πολύ ωραία πάση στην Καραβέλη, βγάζει έξω για την Κασίμη, σουτ, άστοχο. Πρόλαβε η ωραία η Κυρίδη και φάουλ πάνω στην Κασίμη από το νούμερο 13 την Πέτσα. Δεύτερο φάουλ για την Πέτσα. Κασίμη για την Καραβέλη και πάλι στην Κασίμη. Πέτρου θα περάσει, πολύ ωραία κίνηση, βγάζει για την Βαγδατλή, σούτ 3 πόντων, άστοχο, rebound με την Σιγαλού και επίθεση τώρα για με την Παπαδοπούλου για την ομάδα του. Ζήτησε φάουλ εκεί ο προπονητής του Μελά. Κυρίδη και φάουλ χαμηλά πριν την προσπάθεια για σούτ, οπότε δεν μετράει, δεν είναι σούτ για 2 βολών για την Κοτρότσου. Δεύτερο φάουλ για την Κυρίδη, κάτι που αναγκάζει την
Σκαρογιάννη να προχωρήσει μάλλον σε μια αλλαγή. Ετοιμάζεται η Μπεζαΐτη και η Νικολέτου. 5 δευτερόλεπτα. Πολύ ωραία άμυνα οι παίχτες του Προμηθέα. Ανάγκασαν σε λάθος και πάλι τις παίχτες του Μελά. Νικολέτου στη θέση του Βαγδατλή. Και στη θέση της Κασίμη η Μπεζαΐτη. Μένει Κυρίδη στο παιχνίδι. Μπεζαΐτη, Κυρίδη, Πέτρου, Καραβέλη και Νικολέτου. Η πεντάδα της ομάδας του Χαλανδρίου. Νικολέτου για την Κυρίδη. Για την Πέτρου μες στη ρακέτα. Θα βγάλει για την Μπεζαΐτη. Πολύ ωραία στην Καραβέλη. Σουτ 2 πόντων. Άστοχο. Μέσα. Φάνηκε πως θα αστοχίσει και πετυχαίνει τελικώς το πρώτο της καλάθι. 20-17. Παίρνει μια διαφορά 3 πόντων ο Προμηθέας. Τη στιγμή στην αρχή του δεκαλέπτου έχανε με 3. Παπαδοπούλου για την Κοτρότσιου. Κλέβει την μπάλα η Μπεζαΐτη για την Νικολέτου και πάλι Μπεζαΐτη. Κακή πάσα όμως. Άστοχη η Κυρίδη. Έχασε την ευκαιρία για ένα εύκολο καλάθι ο Προμηθέας. 5 λεπτά ακριβώς για το ημίχρονο. 20-17. Μπροστά ο Προμηθέας. Φάουλ και πάλι από την Κυρίδη. Το τρίτο. Και η μπάλα απ' έξω για το Μελά. Κατσαρέλια θα μπει στο παιχνίδι στη θέση της Κυρίδη. Φάουλ και πάλι από για το πέμπτο βολές από την Καραβέλη το φάουλ, το πρώτο της φάουλ. Κυρίδη στη θέση της η Κατσαρέλια. Και 2 βολές για το νούμερο 15 την Κοτρότσου. Εύστοχη πρώτη. Άστοχη στη δεύτερη. 20-18. Μπεζαΐτη για την Πέτρου. Θα μπει μέχρι μέσα και θα πετύχει ένα πολύ ωραίο καλάθι. Δεύτερο καλάθι για την Πέτρου στους 4 πόντους, 22-18. Παπαδοπούλου με την Μπεζαΐτη μπροστά της. Για την Πέτσα. Θα μπει μέχρι μέσα και θα αστοχίσει όμως το Λία που κάνει. Νικολέτου πολύ ωραία, θα πάρει το rebound. Με την Κατσαρέλια ένα φάουλ που θα μπορούσε να δοθεί εκεί. Πέτρου για την Μπεζαΐτη. Κατσαρέλια σου 3 πόντων. Άστοχο. Πέτσα και τώρα έχει αποκτήσει ένα γρήγορο ρυθμό το παιχνίδι. Χωρίς όμως να έχουμε πολλές εύστοχες προσπάθειες. 22-18, χαμηλά το σκορ. Σουτ άστοχο και από την Πέτσα. Ο rebound όμως για τον Μελά, ο οποίος ανανεώνει την επίθεση. 3-42 για το ημίχρονο. Παπαδοπούλου περνάει από την Μπεζαΐτη, βγάζει κλέβει Πέτρου. Μπεζαΐτη περνάει, κερδίζει το φάουλ. Πέμπτο, 2 βολές για την Μπεζαΐτη. Τρία φάουλ και για την Πέτσα. Μπεζαΐτη ευστοχή στην πρώτη βολή. Πετυχαίνει τον τρίτο της πόντο. Έτοιμη και για τη δεύτερη. Εύστοχη και στη δεύτερη. 6 πόντους η διαφορά. 24-18, 3 και 30 για το ημίχρονο. Νικολέτου με την Χαραλαμπάκη. Βγάζει για την Μονεβάσιου. Κοτρότσου. Και πάλι Χαραλαμπάκη θα οργανώσει το παιχνίδι. Στην Σιγαλού.
Σουτ 3 πόντων από την Παπαδοπούλου, άστοχο. Μακρινό rebound. Ο Λιγόρης εκεί άμυνα του Προμηθέως. Και Μονεβάσιου με την Κατσαρέλια, τα δύο δεκάρια. Βγάζει για την Σιγαλού, περνάει, αλλά πάτησε την γραμμή. Οπότε κατοχή για τον Προμηθέα. 2:57. Μια διακοπή λίγων δευτερολέπτων για να... Και ξανά επαναφορά 24 δευτερόλεπτα. Πέτρου με την Καραβέλη. Κρατάει την μπάλα, Μπεζαΐτη να οργανώσει το παιχνίδι. Τελικά Κατσαρέλια στην οργάνωση του παιχνιδιού. Θα βγάλει για την Καραβέλη, θα μπει μέχρι μέσα για την Πέτρου. Και νέα καλή προσπάθεια, άστοχη. Μπεζαΐτη, Κατσαρέλια για την Νικολέτου. Καραβέλη, Κατσαρέλια, σουτ 3 πόντων. Εύστοχο. Το πρώτο τρίποντο της για τον Προμηθέα, το οποίο εκτοξεύει τη διαφορά στους 9 πόντους. Για πρώτη φορά στο παιχνίδι παίρνει μια διαφορά ασφαλείας, θα λέγαμε, ο Προμηθέας. Ωραία προσπάθεια. Το τελείωμα όμως ήταν άστοχο. Το σουτ και Προμηθέας με την Μπεζαΐτη. Μπεζαΐτη με την Πέτρου. Για την Καραβέλη δεν τόσο καλή πάσα. Κατά όλα αυτά κράτησε την κατοχή η Καραβέλη. Πέτρου. Λίγη ο χρόνος, 5 δευτερόλεπτα. Και φάουλ, 2 βολές για την Πέτρου. Φάουλ, 3 έχει η Κυρίδη από τον Προμηθέα, όπως είπαμε, και 3 η Πέτσα για τον Μελά. 2 βολές για την Πέτρου, εύστοχη πρώτη. Έτοιμη και για μια βολή ακόμη. Αστοχή στη δεύτερη, rebound η Νικολέτου για την Κατσαρέλια. Θα σουτάρει, άστοχα. Καραβέλη το rebound. Ωραία προσπάθεια. Πετυχαίνει το δεύτερο της καλάθι και 30-18, 12 πόντοι της διαφοράς. 1 και 28 για τη λήξη του ημιχρόνου. Φάουλ στην Νικολέτου. Θα δώσει το δικαίωμα σε 2 βολές με το νούμερο 9 Χαραλαμπάκη. Ευστοχή στην πρώτη. 30-19. Ευστοχή και στη δεύτερη. 30-20. 1 και 23. Κασίμι στην οργάνωση του παιχνιδιού. Με σουτ 3 πόντων Κατσαρέλια, άστοχο. Rebound για τον Μελά και Χαραλαμπάκη και πάλι στην οργάνωση του παιχνιδιού. Για την Μονεβάσιου θα πάρει το screen και σουτ 3 πόντων, εύστοχο. Δεύτερο εύστοχο 3 πόντων για την Μονεβάσιου και 10 οι πόντοι της. Πρώτη σκόρερ για τον Μελά και η διαφορά μειώνεται και πάλι σε μονοψήφιο στους 7 πόντους. Ωραία η Κασίνη ξεφεύγει για την Καραβέλη. Κακό όμως σουτ, δεν κόπηκε και Χαραλαμπάκη για την ομάδα του Μελά. Και πάλι για την Μονεβάσιο έξω, η οποία θα περάσει την Κασίνη, θα κάνει και άστοχο σουτ όμως. Κασίνη. 15 δεύτερα για τη λήξη του παιχνιδιού, όλα για την ομάδα του Προμηθέα. Μπεζαΐτη. Μπεζαΐτη, σκρίνει Κατσαρέλια, παίρνει την μπάλα. Καραβέλη σουτ. Τελικά θα γίνει προσπάθεια από την Πέτρου στο τέλος του χρόνου. Θα πετύχει ένα πολύ ωραίο καλάθι. Άλλο ένα για την Πέτρου. Και λήξη ημιχρόνου 32-23. 9 πόντους η διαφορά. Πρώτη σκόρερ
με 7 πόντους η Πέτρου για τον Προμηθέα, με 10 όπως είπαμε η Μονεβάσιου για το Μελά. Τα λέμε σε λίγο. Καλησπέρα και πάλι από τον Μάρκος Παπαδάκης. Έναρξη δευτέρου ημιχρόνου, 32-23. Διαφορά 9 πόντων για την ομάδα του Προμηθέα στο πρώτο ημίχρονο. Μπεζαΐτη, Καραβέλη, Θεμιστοκλέους, Κασίμη και Κατσαρέλια η πεντάδα για την γηπεδούχο ομάδα. 7 η Πέτρου, 4 η Καραβέλη και η Θεμιστοκλέους και από ένα καλάθι η Κυρίδη, Κοντοέ και η Βαγδατλή. 5 πόντους η Κατσαρέλια με ένα τρίποντο. Και ξεκινάει για τον Μελά με το νούμερο 10 η Παπαδοπούλου με 10 πόντους, πρώτη σκόρερ στο πρώτο ημίχρονο. Με το 16 η Κατσιώτη, με το 13 η Πέτσα, με το 11 η Μονεβάσιου. Η Μονεβάσιου είναι η πρώτη σκόρερ, με 10 πόντους. Και ωραίο καλάθι με την Καραβέλη. Έκανε το drive και πέτυχε το πρώτο καλάθι για το δεύτερο ημίχρονο. Ανεβάζει τη διαφορά και πάλι σε διψήφιο αριθμό 34-23. Παπαδοπούλου για την Κατσιώτη, 5 δευτερόλεπτα. Κόβει Θεμιστοκλέου στο σούτ της Πέτσα. Κασίμη για την Μπεζαΐτη, Κατσαρέλια για την Θεμιστοκλέους μέσα στη ρακέτα, βγάζει έξω για την Κασίμη, θα σουτάρει για 2, θα στοχίσει, rebound για τον Μελά, με την Παπαδοπούλου να οργανώνει το παιχνίδι. Το παιχνίδι το οποίο ουσιαστικά είναι γίνεται στο πλαίσιο της 14ης αγωνιστικής, κανονικά τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος. Μεσολάβησε βέβαια η διακοπή των 2 εβδομάδων. Ακολουθούν 2 αγώνες, έχουν ουσιαστικά είναι το 10η. 2 αγώνες έχει κάθε ομάδα. Ο Προμηθέας είναι στη δεύτερη θέση μαζί με τον Ιωνικό στον πρώτο όμιλο της ΑΕΣΚΑ, ενώ ο Μελάς είναι στην έκτη θέση. Για Κατσαρέλια βγάζει για την Μπεζαΐτη, θα μπει μέχρι μέσα, ωραίο drive και ωραίο καλάθι, πολύ ωραία προσπάθεια από την Μπεζαΐτη. Ανεβάζει στους 6 τους πόντους της και στους 13 τη διαφορά. Σουτ για την Μονεβάσιου, που ουσιαστικά είναι η παίκτρια που κρατάει στο παιχνίδι την ομάδα του Μελά, πετυχαίνοντας το 12ο πόντο της. Η Μονεβάσιου με το νούμερο 11. Κασίμη με την Παπαδοπούλου, περνάει η Κασίμη, κακή μπαλιά, η οποία όμως φτάνει στην Καραβέλη. Να κερδίσει φάουλ από την Μονεβάσιου. Το δεύτερο φάουλ και για την Μονεβάσιου. Καραβέλη σουτ, αστόχο. Προσπάθησε να κλέψει την μπάλα η Κασίμη από την Παπαδοπούλου, η οποία έχει την κατοχή. Θα οργανώσει το παιχνίδι για την Μονεβάσιου. Περνάει από την Μπεζαΐτη, η οποία της κάνει φάουλ. Το δεύτερο φάουλ και για την Μπεζαΐτη. Εφτά και 32 για το τρίτο δεκάλεπτο. 36-25 μπροστά ο Προμηθέας. Παπαδοπούλου με την Κασίμη για την Μονεβάσιου. Κλέβει η Καραβέλη την πάσα προς την Πέτσα και θα φτάσει σε ένα εύκολο καλάθι. 38-25 με τον 8ο πόντο της Καραβέλη. Ο Προμηθέας είχε κερδίσει και στον πρώτο γύρο στο Εγάλεο με 42-70. Με το νούμερο 16 Κατσιώτη. Κατσιώτη για την Μονεβάσιου. 5 δευτερόλεπτα. Θα κάνει σούτ άστοχο. Και η μπάλα έξω. Στην επαναφορά η Μπεζαΐτη.
Διαιτητές του παιχνιδιού είναι ο κύριος Ψύχας και ο κύριος Πολάτογλου. Η Κασίμη με την Παπαδοπούλου. Για την Θεμιστοκλέους, Καραβέλη με στη ρακέτα, κακό σουτ. Η μπάλα όμως ήταν στα χέρια της Μπεζαΐτη, 8 δευτερόλεπτα για τη λήξη της επίθεσης. Κασίμη στην Θεμιστοκλέους, ευστοχή στη λήξη του χρόνου ουσιαστικά. 40-25, 15 πόντοι της διαφοράς. Και η Χαραλαμπάκη που μπήκε ξανά στο παιχνίδι με την Παπαδοπούλου και την Μονεβάσιου. Για την Χαραλαμπάκη θα μπει μέχρι μέσα, θα κόψει η Θεμιστοκλέους. Και επίθεση 7 δευτερολέπτων για την ομάδα του Μελά. 6 και 4 για την λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Χαραλαμπάκη στην επαναφορά. Βγάζει για την Χαραλαμπάκη στα χέρια της. Θα προλάβει να σουτάρει, θα αστοχίσει όμως. Στο rebound η Κασίμη για την Μπεζαΐτη. Θεμιστοκλέους έκανε βήματα στην προσπάθειά της να φτάσει στο lay-up. Και η μπάλα στα χέρια των παιχτριών του Μελά με την Χαραλαμπάκη για την Μονεβάσιου. Και τώρα η Παπαδοπούλου. Έκλεψε προς στιγμή η Κασίμη. Ωραία κίνηση από την Μονεβάσιου, αλλά άστοχο το σουτ. Και μπάλα κατοχή για τον Προμηθέα με την Αθηνά την Κασίμη για την Μπεζαΐτη. 5 και 27 για το τρίτο δεκάλεπτο. Μπεζαΐτη. Για την Θεμιστοκλέους μες στη ρακέτα. Θα βγάλει έξω για την Κασίμη και αυτή με τη σειρά της στην Κατσαρέλια. Θα αστοχίσει μπάλα μου στο rebound από τη Θεμιστοκλέους και Μπεζαΐτη ανανεώνει το χρόνο, 12 δευτερόλεπτα και φάουλ από την Κατσιώτη. Το δεύτερο της φάουλ. Μπαγδατήλ και Κοντοέ στις θέσεις των Κασίμη και Κατσαρέλια. Προσπαθεί να μοιράσει και το χρόνο η Όλγα Σκαρογιάννη. Πρώτο παιχνίδι μετά από αρκετό καιρό. Τελευταίο παιχνίδι ήταν στις 19 Δεκάτου, είμαστε σχεδόν ένα μήνα. Οπότε λογικό είναι να θέλουν ανάσεις στα κορίτσια. Καραβέλης ωραίο σουτ, άστοχο όμως. Η μπάλα όμως έφυγε από τα χέρια των παιχνιδιών του Μελά και έχουμε ξανά κατοχή 14 δευτερολέπτων για τον Προμηθέα με την Μπεζαΐτη. Για την Κοντοέ. Θεμιστοκλέους και πάλι Κοντοέ. 7 δευτερόλεπτα για την Θεμιστοκλέους. Βήματα και πάλι. Δεύτερο συνεχόμενο λάθος από την Παναγιώτα, τη Θεμιστοκλέους. Και Παπαδοπούλου τώρα για το Μελά με την Χαραλαμπάκη. Παπαδοπούλου, Χαραλαμπάκη, Μονεβάσιου, Κοτρότσιου. Πλέει προς στιγμή η Μπεζαΐτη που όπως δείχνουν οι διαιτητές είναι τελευταία που ακούψε την μπάλα παρά τις διαμαρτυρίες των παιχτριών και της προπονητρίας του Προμηθέα. Ωραία προσπάθεια και φάουλ από την Καραβέλη πάνω στη Μονεβάσιου. Η μπάλα απ' έξω. Δεύτερο φάουλ και για την Καραβέλη. 3 είπαμε, έχει μόνο η Κυρίδη. Βγαίνει η Καραβέλη τώρα, μπαίνει στη θέση Πέτρου. Μόνο η Κυρίδη η οποία είναι στον πάγκο για τον Προμηθέα. Και με το νούμερο 13 η Πέτσα για τον Μελά. Χαραλαμπάκη ξεφεύγει. Βγάζει για την ωραία προσποίηση
από την Κοτρότσου. Λάθη στοχή όμως τελική προσπάθεια, παίρνει το rebound μέσα στη ρακέτα και παίρνει το φάουλ από την Πέτρου. Το πρώτο φάουλ για την Πέτρου. 3 ο Προμηθέας, 2 στο τρίτο δεκάλεπτο. 4 ο Προμηθέας, συγγνώμη, 2 στο τρίτο δεκάλεπτο ο Μελάς. Από το επόμενο λοιπόν οι παίχτες του Μελά θα εκτελούν βολές. 40-25, 4 ακριβώς λεπτά, 4 και 1 δευτερόλεπτο για τη λήξη του και του τρίτου δεκαλέπτου. Πέτρου με την Κοτρότσου. Δίστασε για σου 3 πόντων, την έκλεισε πολύ ωραία Μπεζαΐτη. Σούταρε η Μονεβάσιο, έκανε λάθος όμως τώρα. Πήρε την μπάλα από η Θεμιστοκλέος για την Μπαγδατλή. Δεν προς... Σούτ του Πέτρου. Δευτερόμενο συνδυασμός και μέσα. Μπράβο στην ωραίο σούτ. Δεν δίστασε. Βρέθηκε ελεύθερη. Και η διαφορά στους 18 πόντους. 43-25. Με την Πέτρου να οδηγεί στο σκορ την ομάδα του Προμηθέα. Time out από τον κύριο Ματζάκο και τα λέμε σε λίγο. Επιστρέφουμε λοιπόν μετά το time out. 43-25, 18 πόντους διαφοράς. Καμία αλλαγή στην πεντάδα της Προμηθέας. Ο Μελάς τώρα με τον Παπαδοπούλου. Έχει την Κοντοέ μπροστά της. Μονεβάσιου για την Σιγαλού. Σιγαλού με τη Μονεβάσιου. Φάουλ χαμηλά από την Μπεζαΐτη και 2 βολές. Τρίτο φάουλ και για την Μπεζαΐτη. 2 βολές λοιπόν για τη Μονεβάσιου. Αστοχή στην πρώτη. Ετοιμάζεται για τη δεύτερη, στην οποία είναι εύστοχη. 43-26, 3 και 22, με την Πέτρου τώρα να κατεβάζει γρήγορα την μπάλα, να προσπαθεί να μπει μέχρι μέσα, να πάρει το φάουλ, θα αστοχίσει όμως. Θα έχει δικαίωμα όμως για 2 βολές. Η Πέτσα και η Κοτρότσου θα περάσουν στο παιχνίδι. Στη θέση της Αρώνη και της Μονεβάσιου. Εύστοχη στην πρώτη βολή η Πέτρου. Αστοχή στη δεύτερη. Παπαδοπούλου ξεφεύγει. Οχτώ δευτερόλεπτα. Η πίεση του Προμηθέα θα έφερε αποτελέσματα. Δεν πρόλαβα να περάσει στο κέντρο του Μελά, οι παίχτες του Μελά. Και η Βαγδατλή στην νέα επίθεση. 44-26. Μπεζαΐτη με την Παπαδοπούλου. Περνάει η Μπεζαΐτη για την Βαγδατλή, θα επιχειρήσει σου 3 πόντων. Θα είναι όμως άστοχο. Πέτσα για την Παπαδοπούλου. 2 και 46. Αλλάζει με την Κοτρότσου και πάλι στην Παπαδοπούλου. Πέτσα με την Κοντοέ μπροστά της, θα μπει μέχρι μέσα, θα χάσει όμως την μπάλα. Ωραία άμυνα από την Κοντοέ. Και Μπεζαΐτη τώρα. Δίπλη τρίπλα. Και λάθος από την Μπεζαΐτη. Κατοχή για τον Μελά. Με την Παπαδοπούλου τώρα. Στα 2 και 25 που ο χρόνος που απομένει.
Σιγαλού για την Μπαρότσου. Μέσα στο η ρακέτα. Ωραία άμυνα από την Θεμιστοκλέους. Δεν άφησε την Κοτρότσου να κάνει να εκτελέσει προσπάθεια. 24 δευτερόλεπτα και κατοχή για τον Προμηθέα. 2 και 11 πριν τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Κασίμη με την Παπαδοπούλου μπροστά της για την Βαγδατλή. Ωραία και στην Κασίμη και πάλι. Να οργανώσει το παιχνίδι, βγάζει για την Βαγδατλή, η οποία ξεφεύγει, κάνει το σουτ άστοχο 2 πόντων. Κοντοέ όμως παίρνει το rebound για την Καραβέλη. Βαγδατλή. Λάθος. Παίρνει την μπάλα η Πουμελά. Μονεβάσιο για την Πέτσα. Βγάζει στην Σιγαλού. Θα εκτελέσει για 3. Θα αστοχίσει. Θα πάρει το rebound ψηλότερα από όλες η Κοτρότσου. Σούτ Παπαδοπούλου εύστοχο. Και μετά από ώρα θα πετύχει με καλάθι. Λάθος. Συνεργασία της Πέτρου με την Καραβέλη. Δίνει το δικαίωμα στο Μελά για νέα επίθεση. Παπαδοπούλου με την Πέτσα. Σιγαλού με τη Βαγδατλή μπροστά της. Κοτρότσου περνάει. Μπαίνει μέχρι μέσα. Κακό τελείωμα υπό την πίεση της Καραβέλη. Κασίμη. Λάθος. Κλέβει την μπάλα η Σιγαλού. Απρόσεκτη πάσα της Κασίμη. Για την Παπαδοπούλου με τη Βαγδατλή μπροστά της. Με τη σειρά της κάνει κακή επιλογή. Μια επίθεση 26 δευτερόλεπτα για το παιχνίδι, για το τρίτο δεκάλεπτο. Κασίμη ωραία ξεφεύγει, βγάζει για την Καραβέλη. Βαγδατλή σούτ 3 πόντων, εύστοχο. 47-28, 19 οι πόντοι. Σιγαλού 5 δευτερόλεπτα για την Κοτρότσου και Παπαδοπούλου. Θα προλάβει το σούτ. Στεφάνη άστοχο, 47-28 το τρίτο δεκάλεπτο. 10 λεπτά ακόμη λοιπόν για την λήξη του παιχνιδιού. Τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο για το σημερινό παιχνίδι. 47-28. Μπροστά ο Προμηθέας. Κατοχή για τον... έχει και την κατοχή με την Νικολέτου, Κυρίδη, Κασίμη, Καραβέλη και Θεμιστοκλέους. Σιγαλού, Χαραλαμπάκη, Μονεμβάσιου, Κοτρότσου και Πέτσα, η πεντάδα του Εγάλεο. Σιγαλού για την Μονεμβάσιου. Προσπαθεί να ξεφύγει από το μαρκάρισμα της Νικολέτου. Τα καταφέρνει και πετύχει ένα πολύ ωραίο καλάθι. Και πάλι η Μονεβάσιου που έχει πετύχει τους 15 από τους 30 πόντους. Τους μισούς λοιπόν ακριβώς για το Μελά. Αθηνά για την Καραβέλη. Κυρίδη μόνη της, ευστοχή. Ήταν εντελώς αμαρκάριστη, οπότε δεν ήταν δύσκολο για αυτή να πετύχει το δεύτερο της καλάθι. 47-30 και φάουλ της Νικολέτου πάνω στην Μονεβάσιου. Το δεύτερο φάουλ για τη χαρά την Νικολέτου. Μονεβάσιου για την Σιγαλού με την Κυρίδη μπροστά της. Προσπαθεί να ξεφύγει. Ωραία άμυνα από την Κυρίδη. Κλέβει η Νικολέτου, η οποία θα φτάσει σε ένα εύκολο lay-up, πετυχαίνοντας το πρώτο της καλάθι. «51-30, 8 και 46» με την Μονεβάσιου να αστοχεί. Θεμιστοκλέος για την Κασίμη που έχει την Χαραλαμπάκη
Λάθος. Ακούστηκε κόρνα της Γραμματείας, αλλά συνεχίστηκε το παιχνίδι. Δεν είχε σφυρίξει κάτι διαιτές, ούτε είχε λεξοχρόνης επίδρασης. Καραβέλη σουτ, άστοχο. Θεμιστοκλέος το rebound. Θα υποπέσει σε λάθος και κατοχή για τον Μελά με την Χαραλαμπάκη, για την Πέτσα με την Νικολέτου μπροστά της, η οποία θα κάνει το δεύτερο φάουλ, το τρίτο της φάουλ, συγγνώμη. Και Πέτσα, λάθος στην επαναφορά, αλλά η Χαραλαμπάκη έκλειψε την μπάλα. Στη συνέχεια έκανε όμως φάουλ πάνω στην Θεμιστοκλέους, η οποία είχε κερδίσει την κατοχή. Κυρίδη με στην επαναφορά 7-54 με την Κασίμη. Τη Χαραλαμπάκη μπροστά της, ξεφεύγει. Λάθος πάσα όμως, θα κλέψει όμως η ίδια, θα βγάλει και την Καραβέλη. Κυρίδη σούτ 3 πόντων, εύστοχο. Το πρώτο τρίποντο και για την Κυρίδη, φτάνοντας στους 7 πόντους. 24 η διαφορά, 54-30. Χαραλαμπάκη για την Αρώνη και τώρα Σιγαλού για με το νούμερο 15 Κοτρότσου. Χαραλαμπάκη σουτ, κακό στη λήξη του χρόνου. Με την Κασίμη, γρήγορη επίθεση. Θεμιστοκλέος για την Καραβέλη, βγάζει για την Νικολέτου. Άστοχο σουτ. Rebound από την μακρινό από την Χαραλαμπάκη, θα μπει μέχρι μέσα, θα της κλέψει την μπάλα όμως η Αθηνά. 19 δευτερόλεπτα για επίθεση για το Μελά. Προχωράει σε μία ακόμη αλλαγή ο κύριος Ματζάκος. 2 αλλαγές. Βγαίνει η Αρώνη και η Κοτρότσου. Πέτσα Παπαδοπούλου, Χαραλαμπάκη, φάουλ από την Θεμιστοκλέους. Το τρίτο στο τέταρτο δεκάλεπτο για την ομάδα για την ομάδα του Προμηθέα. Δεύτερο για την Θεμιστοκλέους. 54-36 και 49. Ωραία προσπάθεια, άστοχο σουτ όμως με το νούμερο 13 η Πέτσα. Κασίμη φτάνει γρήγορα στο Ιρακέτα, οργανωμένη επίθεση όμως, σουτ ελεύθερο από την Κυρίδη, άστοχο. Rebound για τον Μελά με την Χαραλαμπάκη. Κόβει όμως η Καραβέλη την μακρινή της πάσα και κατοχή 17 δευτερολέπτων για τον Μελά. Ξαναβάζει την Κοτρότσου κ. Ματζάκος, θέση της Χαραλαμπάκη. Ωραία Κασίμη. Επόμενο παιχνίδι για την ομάδα του Προμηθέας την επόμενη Κυριακή εντός έδρας με το Παγκράτη. Ο Μελάς εντός έδρας με την Άμυλα Περιστερίου. Κασίμη για την Κυρίδη και πάλι για την Κασίμη. 6 λεπτά, σουτ η Κυρίδη, άστοχο. Κασίμη, ωραία για την Νικολέτου, ελεύθερη, αστοχή όμως και αυτή. Rebound από την Θεμιστοκλέους. Ωραία πάσα για την Νικολέτου, η οποία όμως θα αστοχήσει και πάλι. Παπαδοπούλου για την
Κοτρότσου, για την Κατσιώτη, συγγνώμη, θα αστοχίσει με το νούμερο 16. Κασίμι. Καραβέλη από την πάσα της Κασίμι για την Κυρίδη, νέο σουτ, άστοχο. Νικολέτου πήρε το rebound για την Κασίμι, η οποία με τη σειρά της θα σουτάρει και θα ευστοχίσει, πετυχαίνοντας το πρώτο της καλάθι στο σημερινό παιχνίδι και ανεβάζοντας τη διαφορά στους 27 πόντους, 57-30. Ωραίο καλάθι από την Σιγαλού. Και Κασίμι, 4 αλλαγές ετοιμάζει Σκαρογιάννη για τα τελευταία 4 λεπτά, 4 και 40 για την ακρίβεια. Νικολέτου, Καραβέλη και πάλι Νικολέτου. Καραβέλη, ωραία, προσποιείται. Θα μπει μέχρι μέσα, θα βγάλει για την Κυρίδη. Κασίμι, αστοχή. Έληξε και ο χρόνος των 24 δευτερολέπτων. 4 αλλαγές, μπαίνει η Βαγδατλή, η Μπεζαΐτη, η Τόγκα και η Πέτρου. Μένει μόνο η Κυρίδη από την πεντάδα για την Προμηθέα. Παπαδοπούλου με την Μπεζαΐτη μπροστά της για την Πέτσα και Σιγαλού. Μαρκάρει Κυρίδη, βγάζει για την Πέτσα μέσα στη ρακέτα στην Κοτρότσου, η οποία θα περάσει, θα γυρίσει από την Πέτρου και θα βάλει θα κάνει το 57-34. ...57-34, 17 δευτερόλεπτα. Επίθεση για τον Προμηθέα με την Μπεζαΐτη. Μπεζαΐτη θα μπει μέχρι μέσα, θα αστοχίσει. Rebound από την Κοτρότσου για την Χαραλαμπάκη. Συγγνώμη, για την Παπαδοπούλου. Με την Μπεζαΐτη μπροστά της. Βαγδατλή μαρκάρει την Πέτσα. Και η Κυρίδη προσπάθησε να κλέψει. Προς στιγμήν χάθηκε η μπάλα. Assist για την Πέτσα, η οποία θα μειώσει κι άλλο τη διαφορά, 57-36. Βαγδατλή για την Πέτρου. Περνάει, βγάζει για την Κυρίδη, θα κάνει το σουτ, θα αστοχίσει. 3 λεπτά ακόμη για το παιχνίδι, για τη λήξη του παιχνιδιού. Παπαδοπούλου με την Σιγαλού ξεφεύγει, βγάζει για την Κοτρότσου, η οποία θα καταφέρει να πετύχει το καλάθι, θα κερδίσει και μια βολή. Από το φάουλ της Πέτρου θα ευστοχίσει η Κοτρότσου, μειώντας κι άλλο τη διαφορά, 57-39, στους 22 η διαφορά. Μπεζαΐτη για την Τόγκα με την Βαγδατλή, σουτ, άστοχο. Rebound από την Πέτσα και η Παπαδοπούλου θα οργανώσει στα τελευταία 2.33. Πέτσα για την Κοτρότσου, η οποία με τους 5 συνεχόμενους πόντους του Μελά. Φάουλ από την Μπεζαΐτη και άλλες 2 βολές θα δώσουν το δικαίωμα να μειώσει κι άλλο τη διαφορά ο Μελάς. Μπεζαΐτη, το τέταρτο φάουλ. Θα εκτελέσει την πρώτη βολή Παπαδοπούλου. 2 και 23. Άστοχη στην πρώτη. Άστοχη και στη δεύτερη. Θα πάρει το rebound όμως το Τρότσι, η οποία θα αστοχίσει υπό την πίεση της Βαγδατλή. Μπεζαΐτη. Δεν σφυρίζουν τίποτα οι διαιτητές. Κλέβει η Παπαδοπούλου.
με την Μπεζαΐτη μπροστά της. Για την Πέτσα θα κάνει σουτ 3 πόντων, άστοχο. Με την Μπεζαΐτη γρήγορη επίθεση ο Προμηθέας στον ευνηδιασμό. Τελικά θα οργανώσει με την Κυρίδη, η οποία θα βρεθεί ελεύθερη, θα σουτάρει και θα ευστοχίσει σε νέο τρίποντο. 60-39, αλλαγή. Ένα και 47 για το λήξη του παιχνιδιού. 60-39. Κοτρότσου, κλέβει η Πέτρου, πολύ ωραία. Περνάει, δεν σφυρίζεται το φάουλ για την Κυρίδη. Βαγδατλή και πάλι στην Κυρίδη. Μπεζαΐτη θα πάρει το φάουλ από την Κατσιώτη. Το τρίτο της φάουλ. Επαναφορά από τα πλάγια για την άμυνα που δεν έχει συμπληρώσει τα 5, όπως είπαμε, ο Μελάς στο τέταρτο δεκάλεπτο. Πέτρου προσπαθεί να ξεφύγει. Βήματα. Κλείστηκε. 1-10 για το παιχνίδι, 60-39. Με την Μονεβάσιου τώρα στην οργάνωση του παιχνιδιού. Διαδικαστικά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Βήματα. Πέτρου για την Μπεζαΐτη. Με την Βαγδατλή θα σουτάρει για 3. Θα αστοχίσει. Θα πάρει όμως το μακρινό rebound η Κυρίδη. Μπεζαΐτη για την Βαγδατλή. Θα περάσει ωραία και θα ευστοχίσει. Πολύ ωραίο καλάθι από την Χρύσα τη Βαγδατλή. 62-39. 40 δευτερόλεπτα ακόμη. 23 πόντι της διαφοράς. Κατσιώτη για την Μονεβάσιου. Κλέβουν με το Προμηθέα, με την Πέτρου από την πάσα της Κυρίδη, η οποία θα πάρει και το μακρινό rebound. Ωραία προσπάθεια της Πέτρου, αλλά αστόχο το lay-up. 10 δευτερόλεπτα το παιχνίδι εδώ θα τελειώσει με την 62-39. Νίκη για τον Προμηθέα στην επανέναρξη του πρωταθλήματος της ΑΕΣΚΑ. Είπα μετά από ένα μήνα. Πρώτη σκόρερ η Πέτρου με 12 πόντους. 10 η Κυρίδη, 8 η Καραβέλη, 6 η Θεμιστοκλέους, 1 καλάθι Κασίμη, 1 η Νικολέτου, 1 η Κοντοέ, 6 Μπεζαΐτη, 5 η Κατσαρέλια και 7 η Βαγδατλή. Πρώτη σκόρερ με 15 Μονεβάσιου για το Μελά, 10 και 10 η Κοτρότσου. Αυτά λοιπόν, 62-39. Καλό σας βράδυ.